Πολλά σε όλους. Να ευχαριστήσουμε καταρχήν όλους εσάς που ανταποκριθήκατε σε αυτή τη μικρή πρόσκληση που κάναμε και μαζευτήκαμε εδώ για να κόψουμε και εμείς τη βίδα μας σαν μηχανικοί τα πέρσινοι μέλη της ΕΕΔ. Να ευχαριστήσουμε το Σύλλογο Χειρούργων Μηχανικών της ΔΕΗ που παρευρίσκεται εδώ, το Προεδρείο του Συλλόγου, τον Γόβο του Πέτρο και τον Πρόεδρο και τον Σταφίρ, τον Γιώργο του Γραμματέα. Να ευχηθούμε καλή χρονιά σε όλους και τους συναδέλφους και την κοινωνία μας. Μια χρονιά βέβαια που είναι έτσι γεμάτη ανατροπές και εντάσεις και εκπλήξεις. Εντάσεις και σε ό,τι αφορά τα κλαδικά μας ζητήματα, αλλά και σε ό,τι αφορά όλη την κοινωνία, σε ό,τι έχει σχέση με το ασφαλιστικό μας, με το φορολογικό μας, με τα επαγγελματικά μας δικαιώματα, με τα ψυχολογικά μας, με την ενεργεία. Ας ελπίσουμε και ας ευχηθούμε ότι όλα αυτά θα βγουν σε καλό και για τη χώρα και για τους ίδιους τους πολίτες. Τα δικά μας τα ζητήματα, τα κλαδικά μας ζητήματα, τα οποία κρεμούν πάρα πολλά χρόνια με κυρίαρχα τα επαγγελματικά μας δικαιώματα, την ομοοργάνωση της ΕΕΔ, την ασφάλιση στο ΣΜΕΔΕ ή σε άλλους ασφαλιστικούς οργανισμούς, κρεμούν ακόμα. Εμείς ως ΕΕΔ έχουμε κάνει τις παρεμβάσεις και τις επικοινωνίες που χρειαζόταν, τόσο με τους αντίστοιχους υπουργούς, αλλά και με τα κόμματα που υπάρχουν σήμερα στη χώρα μας. Έχουμε καταθέσει τις δικές μας απόψεις, τις δικές μας προτάσεις. Συμμετείχαμε βέβαια και συμμετέχουμε και στις εκδηλώσεις που γίνονται σε ό,τι έχει σχέση το ασφαλιστικό μας και στην Κοζάνη και σε όλες τις πόλεις της χώρας μας. Ας ελπίσουμε, λέω, ότι όλα αυτά θα έχουν ένα αίσιο αποτέλεσμα. Καλή χρονιά λοιπόν σε όλους. Καλή χρονιά.